την είδα χθες. Κυρία Πέσιο είναι αυτή. Ζωή! Νάτος. Να κάνουμε προσευχή. Παρακαλώ. Το γάμα 3 δεν έχει καθόλου καλές γραμμές. Κάτι συμβαίνει. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύ ουράνιε, παράκλητο το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχωρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσεν εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κλείδος και στους αναγαθέτως ψυχάς ημών. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα, όχι πρόβλημα, γίνονται γάμοι τώρα γιατί είχαμε κανονίσει για Τρισάγιο εδώ στο Τρισάγιο των 12 Αποστόλων που είναι ανοιχτό για τους καθηγητές και μαθητές και συμμαθητές μας οι οποίοι δεν είναι πλέον στη ζωή. Με σειρά, ας το πούμε και έτσι, είναι ο αείμνηστος Λεωνίδας Γκράτζιος, ο Αχιλλέας ο Κωνσταντινίδης, ο Πίτσος ο Βασίλης, ο Βαγγέλης, ο Βαγγέλης ο Οικονόμου, ο Πίτσος ο Βασίλης. Και από τους συμμαθητές μας είναι ο Δόδος ο Απόστολος, ο Πυρηνής ο Στέργιος και η Αντιγόνη και η Δέσποινα. Λοιπόν, το πρόγραμμα έχει ως εξής. Για ακούστε με λίγο. Αρναούτογλου, δεν φτάνει που έρχεσαι τελευταίος, μιλάς κιόλας. Σωστό. Και ο αείμνηστος, ο κύριος αείμνηστος Σταματίου που μας έκανε μουσική. Λοιπόν. Και η Βύσα. Και τη συγχωρεμένη Βύσα. Και η κυρία, η συγχωρεμένη Μασούρα, δεν της είπε να μας θα βγούμε μια φωτογραφία όσο έχει ακόμα φως.
εδώ στις Σκάλες όπως τότε και θα ανεβούμε επάνω στην αίθουσα τελετών. Πώς? Στην αίθουσα 5, ναι, αίθουσα τελετών. Όπου θα καθίσουμε και θα δούμε εκεί στην οθόνη ένα DVD με φωτογραφίες από εκείνη την εποχή. Και θα πούμε και μερικά πράγματα. Για να μην μας ακούν τώρα μέχρι τη Πλατεία Ελευθερίας, θα τα πούμε πάνω καλύτερα στο μικρόφωνο, όπου θα μιλήσουμε, θα χαιρετηθούμε και θα πει και ο καθένας ποιος είναι και τι κάνει. Ο χρόνος στάθηκε και θέλω να πιστεύω καλό θα κάνει μας. Ξαναβρεθήκαμε και πραγματικά έχουμε συγκινηθεί. Θα ανεβούμε να δούμε φωτογραφίες από εκείνη την εποχή όλοι. Τώρα βέβαια όπως αντιλαμβάνεστε με την ψηφιακή τεχνολογία θα έχουμε όλα τα κοντά σε ένα DVD μερικές χιλιάδες φωτογραφίες και τις βλέπουμε όλοι μαζί. Και μετά θα πάμε να φάμε σε ένα οικογενειακό κέντρο. Θα θυμηθούμε παλιές ιστορίες, τις εκδρομές μας, τα καλά, τα άσχημα, έτσι. Παλιοί φίλοι, συμμαθητές που περάσαμε με άλλους περισσότερα, με άλλους 6 χρόνια και με άλλους λιγότερα. Εγώ αισθάνομαι πολλαπλή συγκίνηση, γιατί υπήρξα εδώ 6 χρόνια μαθητής, υπήρξα καθηγητής με Λιβιάδη τον κύριο Τάσο τον Παπαδόπουλο και τώρα είμαι διευθυντής. Ήθελα να πω αρκετά πολλά. Θέλω να πω καταρχήν ότι πολλοί συμμαθητές μας και παλιοί καθηγητές μας δεν μπόρεσαν να παρευρεθούν για κάποιους δικούς τους λόγους. Ο κύριος Πεκύρης, ενώ μας είχε κανονίσει να έρθει, δεν μπόρεσε τελικά λόγω αγγλημένης υποχρεώσεως της τελευταίας στιγμής. Ο κύριος Κουμπαρούδης, με τον οποίο μέχρι πρόπερση ήμασταν συνάδελφοι στο πρώτο Λύκειο. Είναι με πυρετό στο κρεβάτι, το ευχόμαστε καλά. Κάποιοι άλλοι καθηγητές μίλησαν με τον κύριο Μακαλούδη, ο οποίος δεν μπορεί να έρθει, τον κύριο Γιάννη τον Ανθρωπιολόγο. Τέλος πάντων, να μην είναι καθό περισσότερο, προσπαθήσαμε και επικοινωνήσαμε επίσης. Και σημειωτέωνε και αυτό, χτύπησα και το κουδούνι, επειδή ο Διαμαντήσου και αυτός αμυντημένος υποχρεώσεως δεν μπορούσε να έρθει να παρεμβεί. Εμείς οι καθηγητές θα πρέπει να σας πω ότι ο Θόδωρος Ασκίδης από το ΕΡΑ βρίσκεται στη Σουηδία αυτή τη στιγμή και μας στέλνει τους χαιρετισμούς και τις ευχές. Ο κύριος ο Θόδωρος έμεινε πάνω στο τηλέφωνο. Ο Νίκος ο Ισπικούδης είναι στη Γερμανία. Κοινώνησε ο Άκης ο Βάκος νομίζω. Ο Παναγιώτης ο Καμπουρίδης, Πελδόνα τα εσώρουχα.
Είναι στην Αγγλία, στο Queen που είναι Αγγλία. Ναι. Σε κάποιο πανεπιστήμιο εκεί. Η Σουλτάνα Καπετάνιο, η αδελφή Τριέννη, είναι στο μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή στα σύνορα Σικάγου με Ουισκόνσιν, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, στην Αμερική. Η Σουζάννα Σιδηροπούλου επίσης είναι στην Αμερική, η οποία σπουδάζει τώρα. Τι σπουδάζει Σόνια? Γεωλόγος. Η Σύρμο Ιωζούνη είναι στην Γερμανία, μητέρα 7 παιδιών. Και ο Γιάννης ο Γιαννόπουλος είναι στην Αμερική. Πρέπει να σας πω ότι το Γιάννη ο Γιαννόπουλο το βλέπω τυχαία, μάλλον με είδε έτσι και εμένα έτσι. Μου λέει, ξέρεις, ποιος είμαι εγώ, άντε θα ράδει. Πώς? Με αυτούς επικοινωνήσαμε. Θα δοθεί βέβαια στη συνέχεια ένα χαρτάκι που θα συμπληρώσουμε πλήρη ιστορία και τα λοιπά για την επόμενη φορά που αν δεν το Θεός θα ξαναέχει. Θέλω να πω και να κάνω ένα κουμπιμένο στις αγαπημένες μας συμμαχήτρες και βέβαια στις καθηγήτρες. Ο χρόνος ευτυχώς θα έχει και πολύ καλός φίλος. Βέβαια και στους περισσότερους από εμάς να εξαιρέσουμε την πτώση των τριχών και τα μερικά